Γεια σας, είμαι ο Σταύρος Ρουμπής και θα ήθελα σήμερα να σας μιλήσω λίγο και να εμβαθύνω λίγο στο τι τόσο διαφορετικό έχουν τα Nutrilite, οι βιταμίνες και τα συμπληρώματα της Nutrilite έναντι του ανταγωνισμού, έναντι των προϊόντων που μπορούμε να βρούμε στο φαρμακείο ή έναντι από αυτή που χρησιμοποιούμε. Θα σας ανεβάσω ένα PowerPoint που εξηγεί αρκετά πράγματα και νομίζω θα σας βοηθήσει και στην κατανόηση, αλλά έχω και μια έκπληξη πάνω στην παρουσίαση και στα πράγματα που θέλω να σας πω. Ας ανεβάσω λίγο το PowerPoint και να εξηγήσω μερικά πράγματα που ούτως ή άλλως οι περισσότεροι από εμάς τα γνωρίζουμε. Ένα λεπτάκι. Να το ξανακάνω άλλη μια φορά για να ανέβει σωστά. Εδώ είναι. Λοιπόν, ελπίζω ότι βγαίνει τώρα. One more time, please. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Λοιπόν, το βασικότερο απ' όλα είναι ότι οι Nutrilite έχουν φυτοθρεπτικά. Δηλαδή, η πρώτη ύλη προέρχεται από οργανικές ιδιόκτητες φάρμες. Και ξέρετε, είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γι' αυτό, γιατί η Nutrilite είναι η μόνη εταιρεία που μπορεί να πει ότι καλεί, συλλέγει και επεξεργάζεται, κομποστοποιεί την πρώτη ύλη της στις δικές της οργανικές φάρμες. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη δήλωση. Δηλαδή, η ερώτηση μπορεί να είναι κάποιο και τι σχέση έχουν τα φυτά με τις βιταμίνες. Αν είναι εργαστηριακές βιταμίνες, δεν έχουν καμία σχέση. Ξέρουμε όμως πάρα πολύ καλά ότι οι εργαστηριακές βιταμίνες, συνθετικές βιταμίνες, δεν είναι και οι πλέον κατάλληλες, δεν είναι απόλυτα απορροφής στον οργανισμό. Και βέβαια εδώ πέρα γίνεται μια τεράστια δουλειά. Αυτές είναι οι 4 ιδιόκτητες οργανικές φάρμες της Nutrilite. Τις δείχνω και εδώ σε μια άλλη φωτογραφία. Η μία είναι στην Καλιφόρνια, η άλλη είναι στην Ουάσιγκτον, η άλλη είναι στη Βραζιλία και η άλλη είναι στο Μεξικό. Μπορείτε να κάνετε έρευνα και να δείτε απίστευτα πράγματα που κάνουν. Δηλαδή στην Ουάσιγκτον έχουν επιλέξει ένα τεράστιο αγρόκτημα, δεν ξέρω αν φαίνεται το βουνό πίσω χιονισμένο, το οποίο είναι ακριβώς στους πρόποδες ενός χιονισμένου βουνού για να μπορούν να εκμεταλλεύονται τον πάγο, το χιόνι που λιώνει και να χρησιμοποιούν ένα ατόφιο καθαρό νερό για να ποτίζουν τα αγροκτήματα και πολλά άλλα. Όμως θα ήθελα. Ξέρετε, μπορώ να σας πω πάρα πολλά πράγματα εγώ για την Nutrilite, όμως έκανα κάτι άλλο που είναι πολύ της μόδας στο τελευταίο διάστημα, έψαξα στο διαδίκτυο. Και έκανα μερικές ερωτήσεις. Χρησιμοποίησα την Google, η οποία κατέχει τη μεγαλύτερη παγκόσμια εγκυκλοπαίδεια και μέσα από το AI της, το Gemini, έκανα μερικές ερωτήσεις. Και η βασική ερώτηση που έκανα είναι, κάνε σύγκριση των Nutrilite με άλλους ανταγωνιστές. Και θα ήθελα να σας διαβάσω λίγο τι μου είπε η Παγκόσμια Εγκυκλοπαίδεια για την Nutrilite. Γιατί εγώ μπορώ να πω πολλά και εσείς μπορείτε να λέτε πολλά. Πάμε να δούμε τι λέει η Παγκόσμια Εγκυκλοπαίδεια από έγκυρα στοιχεία που χρησιμοποιεί η Google. Η σύγκριση των Nutrilite με τον ανταγωνισμό, όπως η Herbalife, η Solgar, η Thorne ή η Centrum, αναδεικνύει ορισμένα μοναδικά πλεονεκτήματα που την καθιστούν την πρώτη σε πωλήσεις μάρκα βιταμινών στον κόσμο εδώ και χρόνια. Και λέει, γιατί η Nutrilite ξεχωρίζει στην πράξη. Πρώτο θέμα που την κάνει να διαχωρίζει, από τον σπόρο στο συμπλήρωμα. Vertical integration λέγεται αυτό. Ενώ οι περισσότερες εταιρείες, ακόμα και πολύ ακριβές όπως η Thorne, αγοράζουν την πρώτη ύλη από τρίτους, η Nutrilite είναι η μοναδική παγκόσμια μάρκα που καλλιεργεί τα φυτά στις δικές της πιστοποιημένες οργανικές φάρμες. Νομίζω ότι αυτό δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι ελέγχει το χώμα, το νερό, ακόμα και τη στιγμή της συγκομιδής. Ξέρουμε πολύ καλά ότι τη συγκομιδή την κάνει ξημερώματα, που εκεί διαπιστώνουν ότι είναι σε υψηλότερη περιεκτικότητα από βιταμίνες στα φυτά. Για να έχει τη μέγιστη θρεπτική αξία. Δεύτερο πράγμα που την ξεχωρίζει, η δύναμη των φυτοθρεπτικών στοιχείων, phytonutritions. Ο ανταγωνισμός συχνά χρησιμοποιεί μεμονωμένες βιταμίνες. Παραδείγματος χάρη, σκέτη τη βιταμίνη C. Η Nutrilite χρησιμοποιεί συμπυκνώματα ολόκληρων φυτών. Έτσι το δίσκιο δεν περιέχει μόνο τη βιταμίνη, αλλά και τα εκατοντάδες φυτοστοιχεία που υπάρχουν φυσικά στο φυτό και βοηθούν στην καλύτερη απορρόφηση και δράση στο σώμα. Τρίτο στοιχείο, πλήρης ιχνηλασιμότητα, traceability. Το 2026 ο καταναλωτής θέλει να ξέρει από πού προέρχεται αυτό που τρώει. Η Nutrilite προσφέρει ένα εργαλείο όπου μπορείς να δεις τη διαδρομή κάθε συστατικού. Ποιος σπόρος χρησιμοποιήθηκε, σε ποια φάρμα μεγάλωσε, πότε έγινε η επεξεργασία. Και τέταρτο, η εξειδίκευση έναντι της μαζικότητας. Και κάνει μια σύγκριση εδώ με κάποιες εταιρείες που είναι γνωστές. Versus Herbalife. Η Herbalife εστιάζει κυρίως στον έλεγχο βάρους και τα πρωτεϊνούχα ροφήματα. Η Nutrilite εστιάζει στην ολιστική υγεία και την πρόληψη, διαθέτοντας
πολύ πιο σύνθετες φόρμουλες πολυβιταμινών, όπως το Double X. Εάν κάνουμε σύγκριση με τη Solgar, Thorne, αυτές είναι εξαιρετικές εταιρείες, αλλά λειτουργούν κυρίως με εργαστηριακή προσέγγιση. Η Nutrilite συνδυάζει την επιστήμη με τη φύση. Farm to tablet. Σε κλίμακα που καμία άλλη εταιρεία δεν μπορεί να φτάσει. Δεν τα λέω εγώ, τα λέει ο παγκόσμιος ιστός και οι τεράστιες βιβλιοθήκες που έχει σε ιδιοκτησία Google. Και με ρωτάει από κάτω, θα ήθελες να σου δείξω πώς να διαβάζεις την ετικέτα του Double X για να καταλάβεις τη διαφορά με μία απλή πολυβιταμίνη του εμπορίου? Ωραίο αυτό, μου άρεσε. Και εννοείται ότι είπα, ok, λοιπόν, να το κάνουμε. Το Double X δεν είναι απλώς μία πολυβιταμίνη. Είναι το κορυφαίο προϊόν της Nutrilite και η διαφορά του κρύβεται στις λεπτομέρειες της ετικέτας. Να το ανεβάσω λίγο εδώ να το δείτε, σαν προϊόν. Λοιπόν, είναι αυτό. Και οι λεπτομέρειες είναι στην ετικέτα. Προσέξτε και τις 3 διαφορετικές βιταμίνες που υπάρχουν από κάτω. Έτσι. Όταν πιάνεις στα χέρια τη συσκευασία, η ετικέτα που σου αποκαλεί 3 επίπεδα θρέψης που σπάνια συνυπάρχουν σε προϊόντα του φαρμακείου. Πρώτον, η τριάδα των δισχύων, σε αντίθεση με τις All-in-One ταμπλέτες, το Double X χωρίζεται σε 3 διαφορετικά δισχεία. Αν κοιτάξεις την ετικέτα θα δεις, το χρυσό δίσχυο είναι βιταμίνες. Το ασημένιο δίσχυο, σας τα έδειξα προηγουμένως, είναι τα μέταλλα. Και το χάλκινο δίσχυο είναι τα φυτοστοιχεία. Λέει, γιατί αυτό έχει σημασία? Ορισμένα στοιχεία, όπως ο σίδηρος και το ασβέστιο, ανταγωνίζονται στην απορρόφηση. Ο διαχωρισμός τους εξασφαλίζει ότι το σώμα σου παίρνει το μέγιστο από κάθε συστατικό. Δεύτερο στοιχείο, το Phytocolor Cluster, το κρυφό όπλο. Αν διαβάσεις τα συστατικά, θα παρατηρήσεις μια τεράστια λίστα από φυτά. Σπουδαίο αυτό. Δεντρολίβανο, κουρκουμάς, φάβα, μαϊντανός, σπανάκι. Στην απλή βιταμίνη θα δεις μόνο χημικές ονομασίες όπως ασκορβικόξι. Στο Double X θα δεις το εκχύλισμα του φυτού. Αυτό σημαίνει ότι παίρνεις το Phytocolor, δηλαδή φυτοστοιχεία από και τις 5 ομάδες χρωμάτων. Κόκκινο, μοβ, κίτρινο, λευκό, πράσινο. Σπουδαίο. Αυτός είναι και ο λόγος που θα το δείτε και εδώ. Να δω λίγο. Βλέπετε τα διαφορετικά χρώματα και τα φυτά που υπάρχουν πάνω σε αυτό το καταπληκτικό προϊόν, το Double X. Τρίτο στοιχείο, το μείγμα P3, Protect, Purify, Payback. Αυτή είναι η επιστημονική πατέντα που θα δεις να αναφέρεται. Είναι ένας συνδυασμός δεντρολίβανου, κουρκουμά και φάβας. Στην ετικέτα αναγράφεται ως ειδικό μείγμα για την ενίσχυση της αντιοξυδοτικής άμυνας. Ενώ μια κοινή βιταμίνη όπως απλώς αναπληρώνει ελλείψεις, το Double X είναι σχεδιασμένο να βοηθά το σώμα να μείνεται ενεργά κατά των ελεύθερων ριζών. Σπουδαίο. Και μου κάνει μια άλλη ερώτηση. Μου λέει και προτροπή πώς να συγκρίνεις στο ράφι την Double X με άλλες συμβατικές βιταμίνες. Πάμε λίγο να το δούμε και αυτό. Κράτα το Double X και μια βιταμίνη του εμπορίου. Κοίτα το πίσω μέρος. Πλήθος στοιχείων. Το Double X έχει συνήθως πάνω από 20 ενεργά φυτικά συμπυκνώματα. Η κοινή βιταμίνη έχει από 0 έως 1. Τα γράφει από πίσω. Πηγή. Ψάξε για τη λέξη concentrate, συμπύκνωμα. Αν γράφει μόνο χημικά σύμβολα, είναι 100% συνθετική. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρα αυτά τα πράγματα που λέει και να σας πω και κάτι. Ακόμα και η απλή πολυβιταμίνη μας, η Daily, που θεωρείται το βασικό πολυβιταμινούχο προϊόν, 45 κάψουλες, βγαίνει στα 23 ευρώ η λιανική της, πάρα πολύ καλή. Έχει πάνω από 20 βιταμίνες και μεταλλικά στοιχεία και έχει πάνω από 4 συμπυκνώματα από φυτά. Ενώ ο ανταγωνισμός έχει από 0 έως 1. Ακόμα και το πιο φθηνό μας προϊόν. Λοιπόν, ήθελα να τα μοιραστώ αυτά μαζί με εσάς, να είμαι σύντομος και να σας περάσω ένα μήνυμα ότι έχουμε το καλύτερο προϊόν και είναι πάρα πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε το καλύτερο διαθέσιμο προϊόν για τον οργανισμό μας. Εννοείται ότι χρειαζόμαστε ένα συμπλήρωμα. Εννοείται ότι η ντομάτα που τρώμε τώρα δεν έχει καμία σχέση με την ντομάτα του 50 ή το κρέας όλο. Συνήθως όλα τα προϊόντα που έχουμε είναι πάρα πολύ κουρασμένα και με ελάχιστες βιταμίνες, μέταλλα, εχνοστοιχεία. Και αν θέλουμε να είμαι υγιής και να έχω ευεξία, θέλω ένα πάρα πολύ καλό συμπλήρωμα. Δόξα τω Θεώ, υπάρχει Nutrilite, η οποία μας φέρνει το περιβόλι σε ένα δισχύο. Αυτό ήταν και ένα πολύ ωραίο tip που μου έδωσε η Google, ότι πραγματικά μπορώ να έχω ένα περιβόλι, και περιβόλι σημαίνει πολλά πράγματα διαφορετικά,
σε ένα δυσχείο. Λοιπόν, αυτά από το Σταύρο. Εύχομαι καλές επιλογές, εύχομαι υγεία και ευεξία σε όλους σας.